δεχθεί πυροσβεστικές δυνάμεις που δημιουργούν, τους βλέπουμε, και εθελοντές. Αντιπυρική ζώνη, έχει πλησιάσει η φωτιά. Έχει πλησιάσει η φωτιά γιατί βγαίνει στην πλάτη των πυροσβεστών. Οι πυροσβέστες είναι λίγα μέτρα από το σημείο το οποίο βλέπετε το πεύκο να καίγεται. Είναι στα μέσα από αυτούς τους πευκόνες. Κοιτάξτε, τους έχει πλησιάσει από αυτό το σημείο και από αριστερά. Πάμε λίγο αριστερά να δείτε τι ακριβώς συμβαίνει. Θα πρέπει να έχουν το νου τους, τα μάτια τους 14 πραγματικά, αν χρειαστεί να βγούνε από εκείνο το σημείο το οποίο επιχειρούν. Κοιτάξτε εδώ. Πήρε το πεύκο και ανεβαίνει από κάτω προς τα πάνω τώρα στα σπίτια. Οι άνεμοι αλλάζουν κάθε λεπτό. Είναι απρόβλεπτο αυτό το οποίο γίνεται. Οι επικεφαλίσεις σκέπτονται για αξιωματική εδώ δεξιά μου. Φοβούνται μη τους κυκλώσει πυρκαγιά, γιατί μέσα δουλεύουν τουλάχιστον 10 πυροσβέστες. Βλέπουν, παρατηρούν το τι ακριβώς συμβαίνει. Αν χρειαστεί, θα τους δείτε να τους καλούν να βγουν εκτός πυρκαγιάς, εκτός φωτιάς. Επίσης, γίνεται και κάτι άλλο παράδοξο αυτή την ώρα. Ενώ έχει δοθεί εντολή να φύγουν τα ελικόπτερα και τα αεροπλάνα, οι περισσότεροι πιλότοι έχουν αρνηθεί και αυτό το οποίο είπαν ότι θα επιχειρήσουν μέχρι να πέσει το φως, τελείως το φως. Κανονικά θα έπρεπε να έχουν επιστρέψει στη βάση τους. Όμως συνεχίζουν ακόμα και τα αεροπλάνα που είδαμε πριν από περίπου 4 λεπτά και τα ελικόπτερα να έρχονται προς τα δόντια. Αυτό που σας έλεγα, κοιτάξτε. Έχει φουντώσει. Αν γυρίσει από την άλλη πλευρά, Νίκο, η κάμερα που προηγουμένως είχε γυρίσει, τώρα, που είναι πάμε, οι πυροσβέστες, εκεί είδαμε ότι έχει πλησιάσει πάρα πολύ από την πίσω πλευρά του σπιτιού. Εκεί πάμε. Αν μας βλέπουν συγγενείς των ιδιοκτητών του σπιτιού, αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους ευχαριστήσουν, δίνουν μάχη για να σώσουν τα σπίτια τους. Κοιτάξτε, είπαμε, δεξιά έχει κατέβει η φωτιά κάτω. Ναι, ναι. Ωραία. Τη βλέπουμε από δεξιά. Πυροσβέστες δουλεύουν στο ενδιάμεσο. Το τμήμα το πεζοπόρο έχουν μπει μέσα και κυριολεκτικά καταπίνουν τη φωτιά. Δίνουν τεράστιο αγώνα, τεράστια μάχη. Και από αριστερά. Έχουμε ανάφλεξη από αριστερά. Πάλι την ίδια διαδρομή. Εκεί που δεν το περιμένεις, εκεί που κατεβαίνει ο άνεμος. Ξαφνικά φτάνουμε σε ένα σημείο και βλέπουμε πάλι τις φλόγες να απειλούν τους πυροσβέστες. Ελάτε τώρα να δείτε εδώ τις εικόνες. Δεν φαίνεται τίποτα από τον πυκνό καπνό, είναι μόνο φλόγες και καπνός. Κοιτάξτε, κοιτάξτε. Κοιτάξτε τώρα εδώ. Α, είναι κάτω, ναι. Τους απειλεί. Και είναι κάτω οι πυροσβέστες, είναι δίπλα. Γιατί είναι γεμάτο κλαδιά, πευκοβελόνες. Δεν είναι μόνο τα πεύκα, είναι και η χαμηλή βλάστηση. Είναι τα ξερόχορτα. Είναι δάσος. Είναι φυσικό. Μήπως πρέπει οι αξιωματικοί να πούνε σε αυτούς τους ανθρώπους να βγουν από εκεί. Μην τους κλείσει η φωτιά. Υπάρχει ένα ελικόπτερο, αυτό που σας έλεγα πάνω, το Ericsson, έρχεται τώρα πάνω μας. Έριξε πάνω τους. Νίκο, το είδες. Έκανε ρίξη, το είδαμε, Νίκο. Έριξε σχεδόν πάνω τους για να μπορέσουν να μαζέψουν, να μην τους κυκλώσει η πυρκαγιά. Αλλά ήταν καθοριστική αυτή η ρήψη. Ήταν καθοριστική αυτή η ρήψη, γιατί ήταν μέσα οι άνθρωποι και δουλεύανε. Και ξαφνικά έβαλε πάλι τη φωτιά στην πλάτη τους. Πολύ χαμηλά, με αυτοθυσία οι πιλότοι. Εδώ δες τι έγινε, Νίκο. Δες τι έγινε εδώ δίπλα μας πάλι. Μόλις γυρίσαμε. Πάμε. Φούντωσε από την άλλη πλευρά. Πάμε πάνω. Α, φούντωσε από εκεί. Ναι, έλα. Πάμε να φύγουμε από εκεί δηλαδή. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Νίκο, θα πρέπει να προσέχετε, γιατί βλέπω ότι η φωτιά είναι γύρω-γύρω και πλησιάζει επικίνδυνα, όσο σε παρακαλώ. Όσο είναι οι πυροσβέστες εδώ, Νίκο, όσο είναι οι πυροσβέστες εδώ, εμείς προσέχουμε. Προφανώς για να είναι οι πυροσβέστες, προφανώς ξέρουν τι θα κάνουν επαγγελματίες. Ναι, αλλά το ανησυχητικό είναι ότι έχει κυκλώσει η φωτιά το σπίτι. Δηλαδή, όπου και να γυρίσει η κάμερα, βλέπουμε φωτιά.